Φωτιά ξέσπασε σήμερα τις πρώτες μεσημβρινές ώρες στο Λευκόνα Σερών, κοντά στην περιοχή των νεκροταφείων. Στο σημείο έσπευσαν αμέσως κλιμάκια της Πυροσβεστικής Υπηρεσίας Σερών, όπου μαζί με τη συνδρομή της τοπικής αυτοδιοίκησης του Δήμου Σερών, της Προέδρου του τοπικού διαμερίσματος του Λευκόνα και του Χριστός, αποφεύχθησαν υπεραιτέρω δυσάρεστες συνέπειες. Με το δίκτυο επικινδυνότητας στο 3 και με ανέμους να επικρατούν στην περιοχή, ο κίνδυνος ήταν ορατός, σύμφωνα με τον διοικητή της Πυροσβεστικής Υπηρεσίας Σερών, Σωτήρη Δημητράκη. Η φωτιά απείλησε κτηνοτροφική μονάδα που βρισκόταν στις παρυφές του βουνού. Η σημερινή ημέρα με δίκτυο 3, με τον αέρα που φυσάει, βλέπετε και εσείς, συνέβη το συγκεκριμένο συμβάν. Ευτυχώς με τη μεγάλη κινητοποίηση της υπηρεσίας μας, με την συνδρομή της τοπικής αυτοδιοίκησης του Δήμου Σερών, καθώς και της Προέδρου εδώ πέρα του Λευκόνα, του Δημοτικού Διαμερίσματος Χριστός. Ευτυχώς πήγαν όλα καλά και αποσοβήθηκε ο κίνδυνος για τα χειρότερα. Και όχι μόνο, αν περνούσε την κτηνοτροφική μονάδα, πέραν τη ζημιά την οποία θα είχε υποστεί συγκεκριμένη επιχείρηση, έφευγε πάνω στο βουνό, όπως βλέπετε και εσείς, στην παρυφή του βουνού. Από εκεί και πέρα δεν υπήρχε πια καμία πρόσβαση. Πολλά οχήματα, το σύνολο της δύναμης του νομού ήταν εδώ πέρα, έτσι ώστε να απομακρυνθεί αυτός ο κίνδυνος. Όταν υπάρχει η συνέργεια της υπηρεσίας, των κατασταλτικών μέσων, σε συνεργασία με την τοπική αυτοδιοίκηση, είδατε οι τρεις συντροφόρες του Δήμου εδώ, ο αντιδήμαρχος εδώ, τα χωματουργικά εδώ, οι πρόεδροι στον τόπο, όλοι από κοινού, οι κάτοικοι. Βλέπετε ότι όλοι από κοινού προσπαθήσαμε για το καλό και το καλό ήρθε. Διερχόμενος κτηνοτρόφος την εντόπισε και κάλεσε αμέσως την πυροσβεστική. Εγώ ήμουν στη δουλειά μου, έχω πυμνιοστάσιο πιο κάτω. Είδα τον καπνό ακριβώς σε μια έκταση μια εστίας 10 μέτρων. Έβγαινε πολύ έντονος μαύρος καπνός, δεν ήταν από άχερα. Λογικά ήταν πλαστικά ή λάστιγα. Κατευθείαν πήρα την πυροσβεστική και έναν φίλο μου με το τρακτέρ για να κόψει με τον κουβά το δρόμο αυτό. Τίποτα άλλο, μετά ήρθε η πυροσβεστική και έσβησε τη φωτιά. Γιατί όπως πήρα κατευθείαν, ήδη τη φωτιά τη σβήσαμε μέσα σε ένα στάβλο. Είμασταν έτοιμοι να ανοίξουμε την πόρτα για να φύγουν τα ζώα. Σύμφωνα με την πρόεδρο του Λευκόνα, Άννα Ιορδανίδου, η φωτιά προκλήθηκε κάτω από διευκρίνιστες μέχρι στιγμής συνθήκες. Είχα μέσιο τέλος. Ήταν μια πυρκαγιά που ξεκίνησε υπό άγνωστες συνθήκες. Δεν γνωρίζουμε ακόμη τα αίτια. Ευτυχώς ένας ευσυνείδητος πολίτης με δική του πρωτοβουλία κάλεσε την πυροσβεστική, η οποία ήταν άμεση η ανταπόκρισή τους. Ναι, κινδύνευσε μια κτηνοτροφική μονάδα. Έφτασε η φωτιά μέχρι και στον αύλιο χώρο της μονάδας. Ευτυχώς δεν είχαμε κάποια απώλεια και όλα κύλησαν ομαλά. Πάμε για αγροτικές εκτάσεις μάλιστα και το πιο πιθανό είναι να ξεκίνησε η φωτιά από κάποιο χωράφι εδώ γύρω. Το είπε ότι όταν είδε τη φωτιά την είδε σε σχήμα μπάλας, να σου το δώσω να καταλάβετε κάπως έτσι, και μέσα σε 5-10 λεπτά εξαπλώθηκε πάρα πολύ γρήγορα γιατί υπάρχει και αυτό το αεράκι και δυστυχώς είχαμε αυτό που είχαμε. Ενώ ο πρόεδρος του Χριστός, Κωνσταντίνος Χιαπαρδάνης, αναφέρει πως η φωτιά ξέσπασε σε δύο σημεία. Από το χωριό μόλις ήρθα εδώ ήταν σε δύο σημεία, ένα το μαύρο σημείο ακριβώς μέσα στο λάκκο και το άλλο σημείο ήταν εκεί στο σπιτάκι που είναι τώρα το πυροσβεστικό. Από εκεί σε λες που κάει καρελές, ήρθε προς τα πάνω και συνέχισε από εδώ μεριά. Το αεράκι του γρήγορα, ευτυχώς ήρθαν τα αυτοκίνητα πολύ γρήγορα, προλάβουμε εδώ να μην μας φύγει μέσα στους στάβλους που είναι από εδώ πίσω. Και εντάξει, έλεγε και δόξα τω Θεώ, τις ζημίες δεν είναι από ό,τι κατάλαβα, γιατί ήμουν εγώ απέναντι τώρα. Δεν πρέπει να πήγε στους στάβλους αυτούς. Εκεί την προλάβαν τα παιδιά στο στάβλο του Σπυριδονίδη, δεν πήγε. Η ζημιά ήταν απλώς χορτοβαλικά και τέτοια. Εγώ ναι, ήμουν ακριβώς στο χωριό του Παλισσιελές και βλέπω τον καπνό το μαύρο. Και όταν ήρθα εδώ μετά και εγώ ήταν οι ελιές. Δεν σε δύο σημεία, εγώ αυτό κατάλαβα. Αξίζει να αναφερθεί επίσης πως το πρωί σημειώθηκε και στο παλαιό Κάστρο Σερών φωτιά, η οποία αφού κατέκαψε ξερά χόρτα και σιτοκαλαμιές, πέρασε μέσα από έναν ελαιώνα για να σβηστεί τελικά έξω από τις άκρες του τελευταίου σπιτιού. Εκεί είχαμε πάλι μια φωτιά σε ξερά χόρτα, η οποία εξελίχθηκε σε σιτοκαλαμιές και στη συνέχεια πέρασε μέσα από ελαιώνα, έφτασε στις άκρες του τελευταίου σπιτιού. Ευτυχώς και εκεί πέρα με τις δυνάμεις και από σιδηρόκαστρο και από σέρες όλα πήγανε καλά και η φωτιά έμεινε μόνο στην καύση των συγκεκριμένων υπολοιμάτων καλλιεργειών.